Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του Ask the Guitar Coach, το μοναδικό podcast στο οποίο απαντάμε τις δικές σας κιθαριστικές ερωτήσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε τη σημερινή μας ερώτηση. Μπορώ να μάθω κιθάρα με ένα φτηνό όργανο? Μια ωραία ερώτηση λοιπόν. Γενικά πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται να μάθει κατά πόσο είναι σημαντικό ή όχι το να έχει μια καλή, μια ακριβότερη κιθάρα. Η αλήθεια είναι ότι το κατανοώ απόλυτα αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν θέλει κανείς να εξοδέψει πολλά χρήματα, ειδικά στα πρώτα του βήματα με την κιθάρα. Δυστυχώς αυτός ο τρόπος σκέψης, ενώ έτσι φαίνεται σωστό στο χαρτί, έχει κάποια θέματα μόλις προχωρήσουν τα πράγματα λίγο παραπέρα. Οπότε, εν γέννη, η απάντηση είναι ναι, μπορείς, αλλά, και θα δούμε τώρα τα διαφορετικά αλλά του όλου θέματος. Αλλά νούμερο 1. Ναι, μπορείς να μάθεις κιθάρα με ένα πολύ φτηνό όργανο, αλλά θα είναι πολύ πιο δύσκολη η διαδικασία, επειδή δεν θα παράγει ούτε τον ήχο, ούτε γενικά το αποτέλεσμα το οποίο θέλεις. Σε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα έχω πολύ προσωπικό παράδειγμα που σε ηλικία 18 χρονών είχα αρχίσει να σκέφτομαι ότι μπορεί και να μην το έχω με την κιθάρα, την ηλεκτρική συγκεκριμένα, επειδή είχα ένα πολύ φτηνό και κακής ποιότητας όργανο, το οποίο όταν θα πρέπει να πω καθαρά από τύχη το άλλαξα, μετά ξαφνικά λυθήκανε όλα τα προβλήματα. Οπότε αυτό το όργανο δεν ήταν ότι ήταν δύσκολο στο παίξιμο και φοβόμουν για τραυματισμούς και τέτοια, ήταν ότι δεν ήταν καλά φτιαγμένα τα τάστα, δεν είχε καθόλου καλούς μαγνήτες, δεν ξεκουρδιζόταν συνέχεια το τρέμολο από το τρέμολο, οπότε μου δημιουργούσε προβλήματα στο παίξιμο. Δηλαδή έπαιζα πράγματα με έναν τρόπο που θα ήταν, δεν λέω άψογος, αλλά ήταν αποδεκτός, αλλά το αποτέλεσμα που έβγαινε δεν ήταν αποδεκτό. Για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο επεισόδιο, μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe εδώ κάτω και επίσης πατήστε το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά. Και τώρα συνεχίζουμε με το υπόλοιπο επεισόδιο. Πέρα όμως από το θέμα της αυξανόμενης δυσκολίας, της αυξημένης μάλλον δυσκολίας όταν έχουμε ένα μέτριο ή χαμηλής ποιότητας όργανο, έχουμε και ένα ρίσκο, πραγματικό ρίσκο τραυματισμού. Δηλαδή, τα πολύ φτηνά όργανα συνήθως, για διάφορους λόγους που έχουν σχέση με τον εξοπλισμό και θα τα συζητήσουμε κάποια άλλη φορά, δεν έχουν ιδιαίτερα καλή εργονομία. Πιο πολύ λόγω ποιότητας του ξύλου που έχει χρησιμοποιηθεί. Με το να μην έχουν καλή εργονομία, κάνουν πιο δύσκολο όχι το να βγάλεις αποτέλεσμα, αλλά και το να παίξεις μία νότα και να ακουστεί. Χρειάζεται να βάλεις πολύ περισσότερη δύναμη ή δεν είναι σωστή ή άριστη το πώς έχει φτιαχτεί ο λαιμός του οργάνου. Οπότε η κάθε νότα που παίζει ένας αρχάριος θέλει πιο πολύ προσπάθεια, πιο πολύ δύναμη. Αυτό αυξάνει πάρα πολύ την πιθανότητα για τραυματισμούς, το οποίο είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αποφεύγουμε όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Οπότε ένα δεύτερο πρόβλημα με μια πολύ φθηνή κιθάρα είναι ότι είναι αυξημένη η πιθανότητα για κάτι τέτοιο. Αν ενδιαφέρεστε να εξελίξετε το παίξιμό σας στο maximum βαθμό, στείλτε μου ένα email στο email ioannis@ioannis.org για να σας ενημερώσω για τα πακέτα εκμάθησης κιθάρας του Elite Guitar Coaching. Έστω όμως ότι ακούς αυτά που λέω τώρα και λες ναι, καλά μας τα λες εσύ, αλλά εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο, δεν έχω παραπάνω χρήματα για να πάρω ένα όργανο. Τι θα πρότεινα λοιπόν? Πρώτα απ' όλα, έχω ξαναπεί και στο παρελθόν, παιδιά, μεταχειρισμένο όργανο. Μεταχειρισμένο. Θα το πάρεις στο 50% της αξίας που θα έπαιρνες στο καινούριο. Δεύτερο, αν είναι να κάνεις κάτι για να την καλύτερη δυνατή ποιότητα με τα λιγότερα δυνατά λεφτά, φρόντισε το όργανο να μην έχει κάποιο τρέμολο εξεζητημένο, δηλαδή να μην έχει κάποιο Floyd Rose ή κάποια παραλλαγή του. Το τρέμολο είναι ένα εξάρτημα πάνω στην ηλεκτρική κιθάρα που σίγουρα 100% ένας αρχάριος δεν το χρειάζεται και σε ένα οικονομικό όργανο είναι πάντα χάλια. Το απλουστεύω πάρα πολύ, αλλά είναι πάντα χάλια. Οπότε λοιπόν καταλήγουμε σε μια μεταχειρισμένη κιθάρα χωρίς τρέμολο. Για τον πιο πολύ κόσμο μια κιθάρα με διπλούς μαγνήτες και προσωπικά θα πρότεινα μια οικονομική Ibanez κιθάρα χωρίς τρέμολο. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Γιατί όσο αφορά τις οικονομικές κιθάρες,
Οι Ibanez, χωρίς να είναι γενικότερα οι καλύτεροι, έτσι κι αλλιώς δεν πιστεύω στην ιδέα και στο concept η καλύτερη κιθάρα είναι αυτή ή είναι μια άλλη, είναι η πιο εύκολη εργονομικά. Δηλαδή, είναι η πιο ευκολόπαιχτη. Άρα, μειώνει πάρα πολύ τις πιθανότητες για κάποιον τραυματισμό. Κάτι το οποίο, όπως είπαμε και πριν, είναι πολύ σημαντικό. Όταν έχεις λοιπόν μια κιθάρα που είναι ευκολόπαιχτη, μπορείς να πάρεις αυτή την κιθάρα, να ξεκινήσεις με αυτή και μετά σιγά σιγά κάθε 6 μήνες, ένα χρόνο, είτε μπορείς να κάνεις κάποιο upgrade στην κιθάρα. Είτε είναι κουρτιστήρια, είτε είναι μαγνήτες, πάει λέγοντας. Οπότε μπορείς να τη βελτιώνεις και λίγο σιγά σιγά. Τι κάνεις λοιπόν αν ήδη έχεις ή σου έχουν πάρει ή σου έχουν δώσει δώρο ή έχει ξεμείνει μια φτηνή κιθάρα και δεν έχεις κάτι άλλο αυτή τη στιγμή με το οποίο να παίξεις? Λοιπόν, θα την πας για ρύθμιση σε έναν πολύ καλό τεχνίτη για κιθάρες. Αυτό θα κάνει το όργανο πολύ πιο καλό και θα παίζει σαν πιο ακριβή κιθάρα. Όχι, δεν πρόκειται ξαφνικά να πάρεις μια κιθάρα των 150 ευρώ και να παίζεις σαν μια κιθάρα των 800 ή των 1500 ευρώ, αλλά σίγουρα θα μπορέσουν να διορθωθούν κάποια πράγματα τα οποία θα την κάνουν να παίζει πολύ καλύτερα από πριν. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο θέμα, ελπίζω να βοήθησα και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο του Ask the Guitar Coach. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε, στέλνετε μου τις ερωτήσεις σας και θα απαντήσω εγώ σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά σε όλους!